σήμερα, εκτός από την ορχήστρα και το χορό και το γλέντι που θα γίνει εδώ πέρα, έχουμε και μία άλλη έκπληξη. Έχουμε μία ομάδα θεατρική, λέγεται Τριώδιο, και θα μας παρουσιάσει σκηνές από ελληνικό κινηματογράφο και τραγούδια από ελληνικό κινηματογράφο. Θα θέλαμε να δώσετε το πιο ζεστό σας και θερμό και δυνατό χειροκρότημα. Έτσι σ' αγαπώ.